Τι τις θέλουμε τις Κυριακές? Τι τις θέλουμε τις Κυριακές? Τι το θέλουμε το χασομέρι? Καταργούμε όλες τις γιορτές, τα γενέθλια το καλοκαίρι, τις γιορτές το χασομέρι. Καταργούμε τις γιορτές, τα γλέντια και τις τρέλες. Καταργούμε τις γιορτές, τα γλέντια και τις τρέλες. Καταργούμε και τις Κυριακές. Ούτε 52, ούτε και 7, ποτέ την Κυριακή τα μαγαζιά ανοιχτά. Συναδέλφοι και συνάδελφοι από τον κλάδο του εμπορίου, εργαζόμενοι και εργαζόμενες από κάθε χώρο δουλειάς, άνεργοι και άνεργες και όλος ο κόσμος του αγώνα. Να μην λείψει καμία και κανένας από τη διαδήλωση ενάντια στο εργασιακό μεσαίωνα και την κατάργηση της Κυριακάτικης Αργίας. Τετάρτη, 22 Οκτώβρη, συγκέντρωση 6 το απόγευμα στα Χαυτία, στα 2 και όλους. Η Κυριακάτικη Αργία με αγώνες κατακτήθηκε και με αγώνες θα την κρατήσουν. Συντονιστικό δράσης ενάντια στην κατάργηση της Κυριακάτικης Αργίας και τα απελευθερωμένα ωράρια.